Εδώ είμαστε τώρα, εδώ να σε συστήσω καταρχάς τη φιλενάδα μου την Αθηνά. Γεια σου Αθηνά, καλώς ήρθες στο ουράνιο τόξο. Τι κάνεις, καλά είσαι, εδώ. Αθηνά, καλά ήρθε. Εντάξει όλα. Λοιπόν, τι θα φτιάξουμε με την Αθηνά. Η Αθηνά δεν μπορεί να φτιάξει πολύ καλά τις κατασκευές, αλλά εγώ θα τη βοηθήσω. Γιατί ας πούμε το εξής. Είμαστε τώρα στην παραλία, η Αθηνά και εγώ, έτσι. Φυσάει ο αέρας, της παίρνει το καπέλο από εκεί που είναι και τι θα γίνει. Δεν θα φορέσει ένα καπελάκι το παιδί, μην το πιάσει ο ήλιος. Δεν θα φορέσει ένα καπελάκι. Θα φορέσει ένα καπελάκι. Πώς θα φτιάξουμε το καπελάκι, αν δεν έχουμε καπελάκι? Λοιπόν, το πιο απλό είναι να πάρουμε μια εφημερίδα. Έτσι. Και από την εφημερίδα θα φτιάξουμε ένα καπελάκι. Το μόνο που χρειάζεται. Λοιπόν. Ακούστε, δεν κάναμε λάθος. Όχι. Αυτό ήταν ένα βίντεο από το ουράνιο τόξο εδώ και 2 χρόνια περίπου, όπου είχαμε φιλοξενήσει τότε την εγγονή μου εδώ την Αθηνά, που ήταν μικρούλα και της έκαναν καπελάκι. Από τότε έχουν αλλάξει πολλά πράγματα. Η Αθηνά απέκτησε και μια αδελφούλα που λέγεται εδώ. Αυτή είναι η Θεοδώρα. Γεια σου Θεοδώρα, καλώς ήρθες στο ουράνιο τόξο. Μπορεί να μιλήσει πολύ άνετα. Η Αθηνά όμως σήμερα θα φτιάξει μαζί μου το καπέλο. Θα το φτιάξουμε μαζί, Αθηνά. Ναι. Γιατί από τότε που ήταν μικρούλα μέχρι τώρα που μεγάλωσε και έγινε. Πόσο χρονών είσαι? 3 χρονών. Ξέρει να το φτιάχνει το καπέλο πάρα πολύ καλά και θα κάνουμε την κατασκευή μαζί με την Αθηνά. Τώρα η Θεοδώρα σε τι θα μας βοηθήσει, σπίτι πάω? Θα είναι το μοντέλο για το καπελάκι που θα φτιάξουμε. Θα φτιάξουμε ένα καπέλο για τη Θεοδώρα. Ναι. Αλλά δεν πρέπει να είναι πολύ μεγάλο, έτσι. Για να πάρουμε τα μέτρα της Θεοδώρας για να δω πόσο είναι το καπελό. Εντάξει. Τόσο καπελάκι πρέπει να φτιάξουμε. Τι χρώμα να το φτιάξουμε? Να το φτιάξουμε από εφημερίδα ή από χαρτόνι? Από χαρτόνι, αλλά πρώτα δεν πρέπει να φτιάξουμε και ένα. Πού πας, βρε Θεοδώρα? Ένα καπέλο μεγάλο από εφημερίδα για τα μεγάλα παιδιά. Θα κάνουμε 2 καπέλα. 2. Ένα με εφημερίδα και ένα με χαρτόνι. Με χαρτόνι. Και είδαμε εκτός από την εφημερίδα και το χαρτόνι, τι άλλο χρειαζόμαστε? Ταινία. Πολιτική ταινία. Άρα λοιπόν είναι μια πολύ εύκολη κατασκευή που μπορεί να τη φτιάξουμε μόνο με εφημερίδα και κολλητική ταινία. Ή χαρτόνι και εφημερίδα. Μωρό. Και ένα μωρό. Χρειαζόμαστε ένα μωράκι για να του φορέσουμε το καπέλο στο κεφάλι. Έτσι δεν είναι? Ναι. Πιτιπάω. Πολύ ωραία. Είμαστε μια πολύ ωραία παρέα εδώ και ο Πιτιπάω και η Θεοδώρα. Θεοδώρα μου, είσαι εντάξει? Αθηνά. Αθηνά. Έχουμε ένα πρόβλημα. Τι πρόβλημα? Δεν έχουμε πολύ χώρα. Το μωρό να Πού θα μπει φτιάξουμε στο το καπέλο? τραπέζι. Σωστό. Ξέρετε τι θα κάνουμε? Τι θα κάνουμε, βρε Πιτιπάω? Πάρω εγώ τη Θεοδώρα, Ναι. να πάμε λίγο στην άκρη, να σας αφήσουμε εδώ πέρα το εργαστήριο καθαρό. Α, ωραία. Για να Θα φύγει φτιάξετε λοιπόν. το καπελάκι. Ωραία, θα φύγει η Θοδώρα, έτσι. Θα φύγει η Θοδώρα τώρα. Για και, λίγο. Ναι, για λίγο θα φύγει η Θοδώρα και εμείς θα φτιάξουμε την κατασκευή μας και όταν είναι έτοιμο το καπελάκι της, μπορεί πιθανότατα να τη φέρουμε πάλι τη Θεοδώρα. Να, η Θεοδώρα άφησε και τα ίχνη της εδώ, βλέπω, έτσι. Έκανε λίγο εμετούλη. Γάλα. Δεν πειράζει, εντάξει, είναι γάλα αυτό. Δεν πειράζει. Γάλα πάνω στο χαρτόνι, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Πώς εξαφανίστηκε αυτό το μωρό, ρε παιδάκι μου, μπράβο. Λοιπόν, τώρα, Αθηνά μου, είμαστε έτοιμοι? Ναι. Ωραία, τι θέλεις, πες μου. Ένα φύλλο εφημερίδας. Έτσι. Θες ένα φύλλο εφημερίδας. Πάρα αυτό κιόλας που είναι πολύ ωραίο, μπρος πίσω με το φορολογικό λέει. Και τι άλλο χρειάζεσαι, είπες? Πολιτική ταινία. Πολιτική ταινία. Λοιπόν, τι κάνουμε, Αθηνά, πες μου, πώς ξεκινάμε την κατασκευή μας για να τα βλέπουν και τα παιδιά. Τι κάνουμε πρώτα? Εδώ έχουμε διπλώσει την εφημερίδα μας, έτσι. Εδώ την έχουμε διπλώσει, ένα φύλλο και τώρα το σακίζουμε. Ναι. Πώς? Από εδώ. Από εδώ. Από εδώ, για δείξε μου εσύ. Να σε Τη βοηθήσω. μία του μύτη μέχρι τη μέση. Έτσι, Κάνει μπράβο. Αθηνά. Πολύ ωραία. Και καλά το τσακίζουμε όμως, έτσι. Ναι. Μπράβο. Έτσι με το δαχτυλάκι σου, πολύ ωραία. Και την άλλη Και του μετά? μύτη. Την άλλη. Την άλλη τη μύτη, λίγο πιο πάνω, κάτσε εδώ να σε βοηθήσω λιγάκι. Εδώ, ωραία. Τσάκισε το και τώρα με το δάχτυλό σου. Καλά. Ωραία. Τώρα τι χρειαζόμαστε? Κολλητική ταινία. Σκόψε ένα κομματάκι. Πού θα τη βάλουμε αυτή την κολλητική ταινία? Πάρτε να τη βάλεις εσύ εκεί που πρέπει. Για να μην μας φεύγουν τα χαρτιά, έτσι. Στη μέση δηλαδή έβαλε η Αθηνά την κολλητική ταινία. Και τώρα τι κάνουμε? Πες μας τι κάνουμε για να τα ακούνε και τα παιδιά. Έτσι. Τι κάνουμε? Έτσι. Το διπλώνουμε έτσι. Πολύ ωραία. Και το γυρίζουμε από την άλλη μεριά. Και το ξαναδιπλώνουμε. Ναι. Πολύ ωραία. Πω. Μπράβο. Και τώρα χρειαζόμαστε κολλητική ταινία πάλι. Ναι. Θα σου κόψω ένα κομματάκι. Ναι. Ωραία. Για πάρε εδώ.
Ναι, και πού αλλού βάζουμε. Περίμενα, βάζουμε και εδώ λιγάκι. Έτσι, μπράβο. Και τώρα αυτά τι είναι? Αστάκια. Τα αυτάκια τα οποία τα γυρίζουμε, έτσι. Με προσοχή, εδώ, έτσι, μπράβο. Και θέλεις και άλλη κολλητική ταινία? Ναι. Για στάσου. Ωραία. Και το άλλο αυτάκι? Ναι, και το άλλο. Και το άλλο αυτάκι. Και είδαμε στο καπέλο αυτό, πού το φοράμε? Στο κεφάλι. Στο κεφάλι το φοράμε το καπέλο? Ναι. Γιατί φοράμε καπέλο στο κεφάλι? Γιατί. Για να μην μας πιάνει ο ήλιος. Για φορά το να δούμε αυτό. Άνοιξε τώρα καλά. Ναι. Κάτσε να το δούμε. Για φορά το. Α, υπέροχο. Τι λες βρε παιδί μου? Πάρα πολύ ωραίο. Μου κάνει και εμένα? Κάνει ή είναι μικρό? Κάνει για να το φορέσω και εγώ να δω. Α, μου κάνει και εμένα, εντάξει. Δεν μπορώ να το φορέσω και έτσι. Μου κάνει και εμένα. Για να δούμε, κάνει και στον Πιτιπάο. Μπράβο. Ο Πιτιπάο μάστορας. Πολύ ωραία. Υπέροχα. Πολύ ωραία. Δεν μου λες τώρα. Θες να κάνουμε άλλο ένα καπελάκι? Για τη Θεοδώρα. Για τη Θεοδώρα. Μικρό. Μικρό καπελάκι. Γιατί η Θεοδώρα πόσο είναι? Πόσο χρόνο είναι η Θεοδώρα? Είναι 3 μηνών όμως. Τι? 3. Σαν εμένα. Σαν εσένα, ναι, αλλά εσύ είσαι 3 χρονών, ενώ η Θεοδώρα είναι 3 μηνών. Ναι. 4 μηνών είναι, αλλά εντάξει. Λοιπόν, τι χρώμα θέλεις? Αυτό. Το μπλε? Ναι, το μπλε. Ωραία. Πες τώρα σιγά σιγά από την αρχή τα βήματα που κάνουμε για να φτιάξουμε το καπέλο. Πρώτα, τι κάνουμε? Πες το, με λόγια. Έτσι. Έτσι τι? Έτσι το διπλώνουμε. Καλά όμως, τσάκισέ το με το νυχάκι σου. Όπως ξέρεις εσύ, έτσι μπράβο. Για να γίνει σωστή η τσάκιση. Πολύ ωραία. Θες να σε βοηθήσει λίγο ο παππούς? Ναι. Ναι, κάτσε 2 λεπτά. Να κάνουμε μία τσάκιση καλή εδώ. Και μετά τι κάνουμε? Το γυρίζουμε και... Περίμενε, όχι τόσο πολύ. Κάτσε. Να βρούμε τη μέση του πρώτα. Να βρούμε λίγο τη μέση του εδώ, ώστε να τα τσακίσουμε ίδια από τη μία μεριά και από την άλλη. Βάλε λίγο δύναμη. Το χαρτόν είναι πιο χοντρό. Είναι πιο χοντρό, βρε παιδί. Πιτιπάο, το ξέρω. Είναι πιο πολύ δύναμη. Τι έφαγες το πρωί? Ήπιες γάλα? Ναι, γάλα. Και τι άλλο? Ρακά? Ναι. Έχεις δυναμώσει? Ναι, και λικάκια. Και γλυκάκια? Ναι. Έφαγες γλυκάκια το πρωί? Ναι. Δεν μου λες τι είμαστε εμείς Αθηνά? Δηλαδή. Και τι άλλο είμαστε? Και έξυπνη. Έξυπνοι βέβαια. Και τι άλλο είμαστε? Και δυνατή. Και Μαγισούλα. μαγισούλα. Είμαστε μαγισούλες. Βέβαια. Πώς τα κάνουμε εδώ όλα στο ουράνιο τόξο? Γυρίζουμε και αυτό εδώ πέρα. Τσακίζουμε και αυτό εδώ. Έλα καλά. Βάλε τη δύναμή σου, παιδί. Α, τη δύναμή σου εδώ πέρα. Και τώρα. Κολλική ταινία. Κολλητική ταινία. Εδώ. Βάλτε ένα καλά. Πάτησέ την καλά με το δυνατό σου δάχτυλο. Έτσι, μπράβο. Πολύ καλά. Μπράβο. Και τώρα. Τώρα. Διπλώνουμε αυτό προς τα πάνω. Πολύ ωραία. Τσάκισε το καλά. Πάτα το, δεν πειράζει. Χτύπα το. Έτσι, μπράβο, να τσακίσει καλά. Ωραία. Και τώρα το γυρίζουμε από την άλλη μεριά. Το ξαναδιπλώνουμε. Είσαι πολύ σπουδαία. Μπράβο. Δύναμη, με δύναμη θέλω. Το μεσημέρι τι θα φας? Ριζάκι. Ριζάκι. Ναι, ριζάκι. Ωραία. Μπράβο. Με τι, σκέτο ριζάκι? Ναι, με σκέτο. Σκέτο. Ποιο είναι το αγαπημένο σου φαγητό όμως, δεν μου είπες? Τι σ' αρέσει περισσότερο να τρως? Ριζάκι. Το ριζάκι είναι το αγαπημένο σου φαγητό? Ναι. Ναι. Κρέας δεν τρως καθόλου? Όχι. Όχι. Ψάρι τρως? Ναι. Α, ωραία. Πού το ήξερα εγώ αυτό. Για να δω. Εντάξει. Και τώρα? Είμαστε... Α, κάνουμε και τα αυτάκια? Ναι. Και τα αυτάκια για να γίνει πολύ ωραίο. Για να δούμε τώρα. Για να δούμε. Για στάσου να δούμε εδώ πέρα. Για να δω. Έτσι εδώ. Σε βοήθησε έτσι. Και το άλλο αυτάκι. Αυτό είναι πολύ μικρό καπελάκι το οποίο ποιος θα το φορέσει είπαμε? Η Θεοδώρα. Και τι είναι η Θεοδώρα? Μικρούλα. Μικρούλα. Και τι σου είναι σένα? Μεγάλη. Μεγάλη σου είναι σένα. Το ξέρω, σου πέφτει λίγο μεγάλη η μικρούλα Θεοδώρα. Αλλά δεν είναι αδελφή σου? Ναι. Κάτσε αυτή η κολλητική ταινία.
Κάτσε, δεν μας πέτυχε καλά αυτή. Άλλη μια δοκιμή, δεν πειράζει. Κάτσε εδώ. Θα σε βοηθήσει λίγο ο παππούς. Ναι, λίγο. Λίγο ο παππούς. Λοιπόν, για να δούμε το φτιάξουμε το καπέλο. Ναι, ναι. Ναι. Θα κάνεις τη Θεοδώρα άραγε. Ναι. Θα της το φορέσουμε μετά, Ναι. Γιατί τώρα που είναι η Θεοδώρα, έχει φύγει κάπου έξω. Λοιπόν, αυτό τώρα εντάξει. Αυτό. Τι αυτό, εκεί είναι η Θεοδώρα. Ναι, εκεί. Εκεί. Εντάξει, θα δούμε τώρα. Πολύ ωραία. Πες μου κάτι, εκτός από καπέλο, τι άλλο ξέρεις να φτιάχνεις. Ξέρεις να φτιάχνεις τίποτα άλλο. Ναι. Τι. Ένα παταχάκι. Ξέρεις να φτιάχνεις βατραχάκι. Ναι. Σοβαρά μιλάς. Ναι. Δηλαδή, άμα σου δώσω ένα πράσινο φύλλο, μπορεί να φτιάξει ένα βατραχάκι. Ναι. Ναι. Ναι, μήπως αυτό να το αφήσουμε για μια άλλη εκπομπή. Ναι. Πολύ ωραία. Δεν μου λες το καλοκαίρι που πας και κάνεις μπάνια. Στο σπίτι μου. Το σπίτι σου είναι κοντά στη θάλασσα. Ναι. Πόσο κοντά. Τόσο κοντά. Τόσο κοντά, τι λες, ρε παιδάκι μου. Και δεν μου λες κολυμπάς καλά. Ναι. Κάνεις και βουτιές. Ναι. Και δεν μου λες ψαρεύεις κιόλας. Ναι. Έχεις πιάσει κανένα ψάρι. Ναι. Πόσα. Ένα. Ένα ψάρι. Πόσο ήταν, δεν ξέρω πόσο μεγάλο ήταν το ψάρι αυτό που έπιασες. Ήταν μικρό. Μικρό. Και το έφαγες. Ναι. Πώς το έφαγες. Το έφαγα ένα πιούνι. Με ένα πυρούνι. Πες ρε Πιτιπάου, θες να ρωτήσεις τίποτα την Αθηνά τώρα που είναι εδώ. Ναι. Τι, Εγώ θέλω να σε ρωτήσει κάτι ο Πιτιπάου. Ναι. Να, ζωγραφιές κάνεις. Σε ρωτάει ο Πιτιπάου, ζωγραφιές κάνεις. Ναι. Με Καλές. μαρκαδόρους ή με ξυλομπογιές. Με μπογιές. Με μπογιές. Και τι ζωγραφίζεις. Ένα παιχνίδι που είναι για το αποκολλιό για τα γενέθλιά του. Για τα γενέθλιά του. Έχει γενέθλια από κογιό, τον ξέρεις τον Ποκογιό Πιτιπάου. Είναι ένας φίλος μας, ο οποίος τον ξέρει η Αθηνά, είναι πολύ φίλος της Αθήνας, μην πιάνεις στο μικρόφωνο σου. Και για να σε ρωτήσω κάτι. Ξέρεις και την μαγισούλα. Ναι. Ξέρεις που κάνει μαγικά. Ναι. Και πώς κάνει με τα χέρια της όταν κάνει μαγικά. Έτσι. Και ρίχνει τα ξόρκια. Ναι. Έχει και ραβδί. Έχει και ένα ραβδί. Τι λες, παιδί. Και έχει και σκούπα και πετάει. Όχι, εσύ έχεις σκούπα και πετάς. Ναι. Ναι, και πού πας. Και πάω στα αστέρια. Δεν το φαντάζομαι. Πας στα αστέρια με τη σκούπα σου. Ναι. Και είναι ωραία εκεί από τα αστέρια. Ναι. Και μας βλέπεις από ψηλά. Ναι. Και είναι ωραία από ψηλά εκεί πέρα. Ναι. Μπράβο. Λοιπόν, χάρηκες που ήσουν εδώ σήμερα στο Ουράνιο Τόξο. Ναι. Και που φτιάξαμε το καπελάκι για την αδερφή σου Θεοδώρα. Πολύ ωραία. Αυτό δεν σου κάνει εσένα, είναι πολύ μικρούλι. Ναι, Θα το δώσουμε ως Θεοδώρα. Λοιπόν, κάπου εδώ φτάσαμε και στο τέλος του σημερινού Ουράνιου Τόξου. Από τον Πίτι Πάου. Τι να κάνουμε, βέβαια, Πίτι Πάου. Από τον Πίτι, από την Αθηνά και από μένα. Θα χαιρετήσουμε εκεί πέρα Αθηνά, να πούμε γεια στα παιδιά που μας βλέπουνε. Μέχρι το επόμενο Ουράνιο Τόξο. Να είστε καλά, παιδιά.